Εδώ στο τέλος του βίντεο πλάνα από τα ξύρες, από τα φωτάκια, οπότε φαίνεται πολύ ωραία. Και περνάω λίγο να σας δείξω πιο αναλυτικά το τρέτο μου, να σας εξηγήσω ακριβώς τι έχω κάνει. Ό,τι ακούτε είναι οι σκέψεις της. Από το στόμα της δεν θα βγει ούτε μία λέξη. Η ιστορία της χάνεται στο χρόνο. Δεν αφήνει κανένα σημάδι. Μέχρι που μια μέρα εξαφανίζεται εντελώς. Σε αυτή την ιστορία μπορεί να είναι αυτή, εγώ, εσείς. Το όνομά της, το κορίτσι με τα σπίρτα. Σπίρτα, πάρτε σπίρτα. Σπίρτα, πάρτε σπίρτα.